Και μια στάση στην παραλία Κατερίνης. Ωραίο μέρος, μια τεράστια παραλία, πολλοί τουρίστες, πάρα πολύ κόσμος. Ωραία είναι εδώ για μπάνιο να κάτσεις και μαγαζιά πολλά και όλα. Και έχει ένα ωραίο παρκάκι εδώ με κούνιες και τα λοιπά. Φτάσαμε στο Σταυρό, πάμε για μπανιό. Ξέραμε τι είναι? Με γύρο. Με γύρο. Εγώ πήρα ένα με σουτζουκάκι. Είναι κάτι σαν το κεμπάπ το σουτζουκάκι, εδώ ντόπιο μακεδονικό.
το δωμάτιο στο Σταυρό. Πολύ ωραίο είναι, καινούριο. Καμία σχέση με αυτό που ήμασταν χθες, εκεί στη Νέα Χίαλο. Αυτό ναι, είναι πολύ καλό θα έλεγα. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο Σταυρό, τρώμε και το παγωτάκι μας. Αυτό είναι μπανόφ. Τι την πήρες? Αγριοκέρασο. Αυτό κάνει 1,40 και για 4 παγωτά πληρώσαμε 5,60. 4 παγωτά. Καμία σχέση με το 7 ευρώ. Καμία σχέση. Κοίτα, είναι μεγάλο. Και δεν μας χρέωσαν το... Το χωνάκι. Χαμός εδώ στο πεζόδρομο, αυτό το μεγάλο, πολλά μαγαζιά, πολλή κίνηση, πολλής κόσμος, πολλοί Σέρβοι εδώ και Βουλγάρια, πιο περισσότεροι Σέρβοι. Για να δεις δηλαδή πινακίδα ελληνική πρέπει να ψάξεις πολύ όλα τα αυτοκίνητα. Λοιπόν, από εδώ θα πάω αύριο, από εδώ δείχνει η ταμπέλα, από εδώ θα πάω εγώ για Άγιον Όρος.